και με τέτοιο κακό καιρό. Και βεβαίως να ευχαριστήσω και το Διοικητικό Συμβούλιο της Λέσχης που θέλησε, όχι με πίεση δική μου, με ερώτηση δική μου, η οποία επαναλήφθηκε σε 3 διαφορετικές συνεδριάσεις, θέλησε να είναι συνεκδότης αυτού του βιβλίου. Και εγώ έκανα την πρόταση αυτή στο Διοικητικό Συμβούλιο επειδή νομίζω πως αυτό είναι ένα κείμενο που περιγράφει όσο μπορεί τουλάχιστον το κοινωνικό και πολιτικό περίγυρο της δεκαετίας του 50 έως 60. Να πω και την αμαρτία μου. Εγώ όπου έδωσα συνεντεύξεις ή όπου έγραψα γι' αυτό έλεγα δεκαετία του 50. Ο Άρης Κυριαζής όμως, γνωστός από τα χρονογραφήματά του στο εμπρός και την αγάπη του προς την πατρίδα των γονέων του, δηλαδή το Πλωμάρι, γιατί αυτός γεννήθηκε στην Καλαμνή, μου είπε ότι η δεκαετία λέγεται του 60, διότι λέει η δεκαετία αρχίζει 1 έως 10, είναι η δεκαετία του 10, 10 έως 20 η δεκαετία του 60 και επομένως από αναφέρω εγώ τη δεκαετία του 50 είναι λάθος, είναι η δεκαετία του 60. Εν πάση περιπτώσει περιγράφει ένα Πλωμάρι ή μια επαρχιακή πόλη του μεγέθους του Πλωμαρίου της εποχής του 50 και 60. Εγώ δεν έχω να προσθέσω τίποτα άλλο, να ευχαριστήσω και τους εκπαιδευτικούς οι οποίοι προθύμως ανέλαβαν να παρουσιάσουν το βιβλίο και βεβαίως τον Γιώργο τον Λαγουμίδη, τον οποίο στην πρόσκληση και στην αφίσα τον ονομάσαμε αμετανόητο κάθετο Πλωμαρίου, γιατί πραγματικά αμετανόητος κάθετος Πλωμαρίου είναι και γιατί και ένας ακόμα λόγος είναι ότι τα πιο πολλά γεγονότα τα οποία αναφέρουμε τα έχει ζήσει και μάλιστα θα μας τα εμφανίσει σε φωτογραφίες της δικής του συλλογής όταν θα κληθεί να λάβει το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το λόγο έχει ο Γιώργος Φωτεινός. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι η πρώτη φορά που κάνω μια βιβλιοπαρουσίαση. Ευχαριστώ τον κύριο Παπαγάλη που μου έκανε αυτή την τιμή. Ήταν η πρώτη φορά στο Πλωμάρι το 1985. Φίλος καλός από το στρατό έλεγε: το Πλωμάρι δεν υπάρχει περίπτωση να ξεφύγεις. Εκεί θα μείνεις. Και έμεινε. Και με ευτυχής γι' αυτό. Δεν μετάγραψα ποτέ. Δεν σας κρύβω όμως ότι μεγάλωσα με 2 στερεότυπες αντιλήψεις. Η πρώτη ήταν ότι το Πλωμάρι βρίσκεται στην άκρη της γης. Πολύ μακριά. Η δεύτερη, ότι όλοι οι Πλωμαρίδες είναι δυνάμει παλαβή χωρίς εξαιρέσεις. Καταλαβαίνετε ότι δεν ισχύει τίποτα τέτοιο. Στη συνέχεια αναθεώρησα πολλά. Από την καλλιέργεια και συγκομιδή της ελιάς, είχαμε αναθεωρήσει το μάτι της πρωτοκόλλου στον τομέα αυτό, τον τρόπο διασκέδασης, τις γεύσεις, την επικοινωνία. Και ναι, διαφορετικοί Πλωμαρίδες, δεκτικοί με τους ξένους, από όπου και αν προέρχονται. Παλαβή όμως όχι. Το έβλεπα, το καταλάβαινα περισσότερο διαισθητικά παρά με τη λογική. Κύριε Κοουζερή, αλλά και τα άλλα βιβλία του κ. Μαυραγάνη, ο θείος μου ο Άγιος, Ανιστονιά, ψάρι με κεφάλι και ουρά, να βεβαιώσουν αυτό που είναι. Αν ρωτήσουμε στο σχολείο να μαθητή τι είναι η ιστορία, θα μας πει το πριν, το παρελθόν, τα παλιά χρόνια. Και αυτό ακριβώς είναι. Όμως, γιατί μαθαίνουμε ιστορία. Ως αναφέρει ο καθηγητής μου, ο κ. Κόκκινος,
Η ιστορία είναι γνώση του παρελθόντος για την καλύτερη κατανόηση του παρόντος ίσως και του μέλλοντος. Το θέμα είναι τι μαθαίνουμε και πώς το μαθαίνουμε. Έρχεται λοιπόν το Ουζερί, το οποίο αναφέρεται στη δεκαετία του 50, του 60, σας εξήγησε ο κ. Μαυρακάκης. Την πρώτη ουσιαστικά ήρεμη δεκαετία στη χώρα μας τα νεότερα χρόνια, λίγο μετά τη γερμανική κατοχή και τον εμφύλιο πόλεμο, για να σκανάρει, να ακτινογραφήσει το πλωμάρι εκείνης της εποχής, ώστε εμείς σήμερα να κατανοήσουμε και να πάρουμε τα συμπεράσματά μας για τη σημερινή κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε. Μέσα από το Ουζερί, ο συγγραφέας μνημονεύει δρόμους, κτίρια, μαγαζιά, σπίτια, επαγγέλματα και ανθρώπους, επώνυμους και απλούς διαφορετές που έδωσαν χρώμα στη ζωή του κομμάτιου. Οι άνθρωποι περιγράφονται ανάλογα με το επάγγελμά τους. Γιατρός, φαρμακοποιός, δημόσιος υπάλληλος. Ο παρατσούκλι τους είναι η ιδιότητά τους. Χωρίς να μπορούμε να ξεχωρίσουμε τι ακριβώς είναι. Εμβληματικά είναι το παρατσούκλι της εποχής, όπως π.χ. ο 6 παρα 5. Παρατσούκλι που αποδόθηκε εξαιτίας της φύσης του κεφαλιού, έτσι που να μοιάζει με τους δείκτες του ορολογιού στη συγκεκριμένη ώρα, ή το 2,5 που απέκτησε το παρατσούκλι του όταν διαλαλούσε το εμπόρευμά του με τα φορτωμένα γαϊδούρια του, φωνάζοντας 2,5 τα ξύλα, 3 τα κλαδιά. Επίσης, περιγράφονται διάφορα περιστατικά, όπως τα αραβαδέλια, αυτοσχέδιο παιχνίδι που διασκέδαζε με τους μικρούς πλωμαρίτες, αλλά και προκαλούσε τόσο φασαρία σε σημείο που να προκαλεί εντάσεις και χαγκάδες. Ακόμη, ο πονηρός φαρμακοποιός που συμβούλευε τον παπά πώς να αποφύγει η πιθανή εγκυμοσύνη της παπαδιάς. Η συμβουλή, βέβαια, περισσότερο απέβλεπε στο ιέρι και στο πείραγμα παρά στην αποφύγη της εγκυμοσύνης. Στο βιβλίο αναφέρονται με ακρίβεια οι παθογένειες της εποχής, όπως η κατηγοριοποίηση των ανθρώπων σύμφωνα με τις πολιτικές πεποιθήσεις τους, η εκμετάλλευση του μόχθου των απλών ανθρώπων, οι οποίοι παρά τις καλές μαξιλοφρονίες οδηγήθηκαν στη μετανάστευση εσωτερική και εξωτερική με τα γνωστά αποτελέσματα. Εγκατάλειψη του πέτρου, αστιφιλία και ρητροϊκής. Η νοοτροπία των επόδων την ανάγκη οικονομική ευκαιρία που έβλεπαν τις θεατρικές παραστάσεις από τα μπουρούκια ως ευκαιρία για περπάτημα και την ψήναψη ευκαιριακών εξουσιαστικών σχέσεων. Πολύ λίγα από όλα όσα συνέβαινε στο νησί και στη χώρα γίνονταν γνωστά ή απασχολούσαν τους καλοζωιστές του Ουζερί, που ζούσαν στον δικό τους κόσμο, απολαμβάνοντάς τον όσο καλύτερα μπορούσαν. Δόγμα τους και με κάθε τρόπο εκμετάλλευση της κερδοφορίας του πλατιού, χωρίς καμιά προοπτική, κανένα σχεδιασμό, καμιά πρόβλεψη για το μέλλον. Πόσα έρθουν και όσα πάνε. Το κέφι, η ανεμελιά και η αδιάφορη διάθεση για διασκέδαση των ανθρώπων που συγκροτούσαν το περιβάλλον του Ουζερί ήταν μοναδικός σκοπός της ζωής τους, αναφέρει ο συγγραφέας. Λέει λοιπόν ονόματα ανθρώπων με προσφορά στο κοινωνικό σύνολο, όπως του Γυμνασιάρχη, ο οποίος κατηγορήθηκε και καταδικάστηκε ότι απαξιώνει το επάγγελμά του γιατί ανέβαινε στο γαϊδαρό του. Ή η δασκάλα, την οποία σήμερα κρίνουμε αυστηρά, γιατί μένοντας στην τάξη να κάνει μάθημα έλεγε κούτελα, πουλιά, κουρούτια, τάδες έξω. Εδώ πρέπει να αναφέρουμε πως πρέπει να δούμε τα διάφορα γεγονότα και τους χαρακτήρες με την οπτική γωνία της εποχής. Το Ουζερί, ως πρωτοποριακή επιχείρηση, αποτελεί το κέντρο της αφήγησης. Διατρέχει όλο το αφήγημα και τα πάντα περιγράφονται γύρω από αυτό. Βέβαια, εγώ θα πω το που άρεσε πρώτα σε μένα. Κάποια χρόνια πριν, τον καιρό της εφηβείας του, έκανε και τον καρσόνι στο Ουζερί, αφού με τον ορισμό των συνόρων είχε εξασφαλιστεί η ειρήνη με τις άλλες δραστηριότητες του. Άψογος στη συμπεριφορά, γρήγορος στο σερβίρισμα, ποιητικός και πιστικός στους πελάτες. Κυρίως όταν ερχόταν η ώρα του λογαριασμού. Έβγαζε από τη τσέπη της ποδιάς του το μπλοκ, κατέβαζε το μολύβι από τα αυτή του και άρχισε απαγγέλλοντας μεγαλόφωνα. 0, 8 και 6 ίσον 14 και 3 ίσον 17. Γράφουμε το 1 και κρατούμε το 7. 7 και 5 ίσον 12 και 2 ίσον 14 και 7 ίσον 21. Σύνολο 21 και 10. Οπότε με τη μέθοδο πρόσθεσης που είχε εφεύρει και καθιερώσει, το σύνολο των 15,70 γινόταν αυτό με τα 21 και 10. Το ευδιέστητο κόλπο άρχισαν πολλοί να καταλάβουν οι πελάτες του, αλλά τότε τους έδειξε όλη την ευθύνη. Εγώ αγράμματος είμαι. Ο λογαριασμό τον έκανα προς τα μάτια και φωναχτά, γιατί κανείς σας δεν μου είπε τίποτα. Μέσα από το Ουζερί
περιγράφεται το κομμάτι της δεκαετίας που αναφέραμε, το οποίο αποτελεί μια μικρογραφία της χώρας μας και όπως αναφέραμε στην αρχή, μας βοηθά να κατανοήσουμε και να εξηγήσουμε την κατάσταση που βρίσκεται σήμερα. Θεωρώ ότι πρέπει να συνεργαστεί από όλους τους κομμάτες. Επίσης, τα επιδεκτικά αποσπάσματα του βιβλίου μπορούν να χρησιμοποιηθούν στην εκμάθηση της τοπικής ιστορίας από τους εκπαιδευτικούς προγράμματες εκπαίδευσης. Ξέρετε, υπάρχουν φωνές, νοητιστικά επιχειρήματα που δεν είναι της παρούσης. Υποστηρίζεται ότι η ιστορία πρέπει να εντάσσεται εκ του παρόν προς το παρελθόν, γιατί έτσι κατανοείται καλύτερα. Σίγουρα όμως, η τοπική ιστορία, η οποία είναι και θεσμοθετημένη σήμερα, μπορεί να ενταχθεί στα πλαίσια της εκπαίδευσης και πρόγραμματος στο δημοτικό σχολείο με σκοπό την φιλαναγνωσία, την εκμάθηση των κλιματικών φαινομένων, τον πληθυσμό του φυσιολογίου, τη σύνταξη και την αποκόμιση γνώσεων που έχουν να κάνει με τον τρόπο στον οποίο ζουν. Εγώ, για παράδειγμα, διαβάζω ένα Ρουζέρι, στο οποίο αναφέρεται ένα ναυάγιο με τραγικές συνέπειες, όταν η υπερκοστωμένη γαζολίνα την ημέρα της Παναγιάς της Τριφτής έμαθε για την παράδοση που αναφέρει την ιστορία της όμορφης κοπέλας που την έκτισε στην αγκαλιά του γράφος. Μέχρι τότε, το μόνο που γνώριζα ότι χωρίς καυγά και φασαρία, πανηγύρι της Τριφτής δεν γίνεται. Ευχαριστώ τον κύριο Μαυραγάνη για την τιμή που με έκανε και εύχομαι σύντομα να μας δώσει το καινούριο βιβλίο του. Άλλωστε, οι επόμενες δεκαετίες είναι εξίσου ενδιαφέρουσες. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ τον Κοντινό και που έκανε τον κόπο να διαβάσει τα ελληνικά του και να μας πει τι βιβλίο μου λέει και να συμπληρώσω ότι τα 4 ψυχάλια όπως το βλέπετε από εδώ είναι προσφορά των τοπικών τοπίων, τα οποία στη συνέχεια μπορείτε να καταναλώσετε ή να καταναλώσουμε όποιοι και όποιες θέλετε. Η Γεωργία Ιφράκου, λόγω στο δίκαιο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα και από μένα. Η παρουσία μας απόψε εδώ, σε αυτό το φιλόξενο, καλέσθητο και πρόσφατα ανακλεισμένο χώρο της λέσχης Πλωμαρίου Βενιαμίνο Λέσβιος αποτελεί ελπίδα αισιοδοξίας για τη θέση που αρμόζει στο βιβλίο σήμερα και πίστη πως υπάρχει δυνατότητα να αντιμετωπιστούν οι ποικίλες αντιξοότητες, τα προβλήματα και οι κίνδυνοι που ελοχεύουν για την ύπαρξή του. Αδιάσυστη απόδειξη της αγωνιστικότητας, της αντίστασης και της πολύτιμης προσφοράς στον χώρο του βιβλίου αποτελεί το συνολικό συγγραφικό έργο του συγγραφέα και όχι μόνο κυρίου Ξενοφόντα Μαυραγάνη, του οποίου απόψε παρουσιάζουμε το 6ο βιβλίο του που τιτλοφορείται το Ουζερί. Η δύναμη και οι ανεξάρτητες δυνατότητες έκφρασης και γραφής του συγγραφέα, άριστο κατόχου του ορθού λόγου και των ιδιαίτερων απαιτήσεων της λογοτεχνίας, είναι μέλος της εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών, να σημειώσουμε εδώ, ειδικότερα της απαιτητικής πεζογραφίας, μας αποκαλύπτονται στο εκτεταμένο αυτό αφήγημα. Πρόκειται για ένα βιβλίο 120 περιεκτικότατων σελίδων που εκδόθηκε από τη λέσχη Πλωμαρίου Βενιαμίνο Λέσβιος σε συνεργασία με τις εκδόσεις Νησίδες, το οποίο μας μεταφέρει στο πρόσφατο παρελθόν, συγκεκριμένα στη δεκαετία του 50, στην πόλη του Πλωμαρίου και μας προσκαλεί αλλά και προκαλεί να εντρυφήσουμε στο ιστορικό γίγνεσθε της δύσκολης αυτής εποχής για τον τόπο μας, γιατί μόλις είχε λήξει ο εμφύλιος πόλεμος, αλλά και να παρακολουθήσουμε τη ζωή και τη δράση των ανθρώπων της, να επουλώσουν τις ρέουσες πληγές και να συνεχίσουν με αισιοδοξία στο μέλλον, που τελικά αποδείχτηκε και αυτό ζωφερό με τα προβλήματα που προέκυψαν, όπως επισημαίνει ο συγγραφέας στις τρέχουσες σελίδες του Ουζερί. Θεωρώ πως πρόκειται για ένα ιστορικό εκτεταμένο αφήγημα, με περίβλημα λογοτεχνικό ή αντίστροφα λογοτεχνικό βιβλίο με ιστορικές μνήμες, καταβολές και αναζητήσεις. Ο αφηγητής δραματοποιημένος μας παρουσιάζει από εσωτερική οπτική εστίαση πρόσωπα και γεγονότα του Πλωμαρίου τη χρονική περίοδο 1950 έως 1960, με αναδρομικές αφηγήσεις flashback από την περίοδο της γερμανικής κατοχής, αλλά και με πρόδρομες αφηγήσεις ή προλήψεις γεγονότων των επόμενων δεκαετιών, του 60, του 70, του 80. Αναμφισβήτητα
Δίπλα, η προσφορά του κρίνεται σημαντική στην ελλειπή βιβλιογραφία σχετικά με την ανάπτυξη και εξέλιξη της μικρής πόλης μας. Γιατί πέρα και πάνω από τη μεγάλη λογοτεχνική αξία του, μας οδηγεί στους πολλούς και πολυδέδερους δρόμους και μονοπάτια της πραγματικής ζωής, καθώς και της ανθρώπινης ψυχής. Η οικονομία, η πολιτική, η κοινωνία, η ψυχαγωγία, η αρχιτεκτονική, τα ήθη, τα έθιμα, οι παραδόσεις, η εκπαίδευση και η αγωγή, ο τουρισμός, οι υπηρεσίες, η φύση με την ομορφιά της και τις ανεξέλεγκτες δυνάμεις της, όλα ειδωμένα η διεισόμαση, προσωπικά βιωμένα από το παιδί εκείνης της εποχής, αλλά και συνδυασμένα με την όριμη σκέψη, την κριτική ματιά και την πολύπλευρη